Στη συνέχεια ο Απόστολος Πέτρος εζήτησε, όπως σας είπα, να κάνουν ησυχία. Εδώ τίθεται ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα, το οποίο εμένα με απασχολεί πολλά χρόνια, μια που και εσείς και εγώ βρισκόμεθα μέσα στην Εκκλησία και αποτελούμε την Εκκλησία. Είναι το εξής: είναι η μυστικότητα των θεμάτων της Εκκλησίας εκ μέρους των πιστών. Κάποτε η Εκκλησία ήταν ένα κλειστόν κύκλωμα, ένα λείψανο του κλειστού της Εκκλησίας. Είναι αυτό που ακούμε, λείψανο, που λέγεται τας θύρας, δηλαδή κλείστε τις πόρτες. Βέβαια σήμερα δεν κλείνουμε τις πόρτες, γιατί υποτίθεται ότι δεν υπάρχει λόγος να κλείσουμε τις πόρτες, και έχουμε δώσει στους νεωτέρους ερμηνευτάς της Θείας Λειτουργίας μία διάσταση, θα λέγαμε κάπως μεταφορική. Κλείστε τις πόρτες της ψυχής, που είναι οι 5 αισθήσεις. Δηλαδή τα μάτια σας να μην βλέπουν παράξενα μέσα στην Εκκλησία, τα αυτιά σας να μην ακούν κάτι που δεν θα έπρεπε να ακούσουν, και ούτω καθεξής. Κλείστε με άλλα λόγια όλα εκείνα τα σημεία τα οποία θα μπορούσαν να σας κάνουν να μην έχετε συγκέντρωση κατά τη Θεία Λειτουργία. Όμως αυτό το παράγγελμα δεν είναι πνευματικό, είναι καθαρά τεχνικό, όπως εκείνο το σοφία ορθή. Σοφία έχει τελεία, μετά ορθή έχει τελεία, που σημαίνει το Ευαγγέλιο είναι σοφία. Όταν βγαίνει ο ιερεύς και λέει σοφία, και θα πρέπει εκεί να σταματάμε. Σοφία, μία διακοπή που να δείχνει τελεία, και μετά ορθή και πάλι τελεία, που θα πει το Ευαγγέλιο είναι η σοφία του Θεού. Σηκωθείτε από τα καθίσματά σας, διότι οι πιστοί από την αρχαία Εκκλησία εκάθυντο ή μπορούσαν να καθίσουν, όπως και σήμερα έχουμε καθίσματα, ή δεν φτάνουν για όλους ή όπως θέλετε πάρτε το, πάντως μπορούσαν να καθίσουν εις τα σκαμιά τους, εις τους σκύμποδες. Ο σκύμπους του σκύμποδος είναι το σκαμνί. Και τι περίεργο πράγμα, να πω και ένα γλωσσολογικό. Ο σκύμπους, ελληνικοτάτη λέξη, έτσι, ο σκύμπους του σκύμποδος με το σκαμνί επήγε στην Ευρώπη και γύρισε με την ονομασία σκαμπό. Λοιπόν, μπορούσαν να καθίσουν εκεί. Τι έπρεπε? Να σηκωθούν την ώρα εκείνη, να σηκωθούν. Αυτά είναι τεχνικά παραγγέλματα, τεχνικά, και φρόντιζαν οι αρμόδιοι διάκονοι συνήθως, ότι ήσαν οι αρμόδιοι για όλα αυτά, έτσι. Και εδώ με το τα θύρας θα πει κλείστε στις πόρτες, τεχνικό παράγγελμα. Γιατί η Εκκλησία ήταν μια κλειστή υπόθεση. Εάν δεν ήσουν βαπτισμένος δεν μπορούσες να μπεις στην Εκκλησία. Μετά οι κατηχούμενοι μπαίναν, αλλά φεύγαν όταν θα γίνεται η Θεία Λειτουργία, δηλαδή το Κύριο Σώμα, δηλαδή ο καθαγιασμός των τιμίων δώρων. Φεύγαν. Στους χρόνους του διωγμού ήταν η Εκκλησία κρυμμένη. Το τι έκανε η ίδια και πώς ενεργούσε δεν έπρεπε ποτέ να το μάθουν εκείνοι που δεν είχαν σχέση με την Εκκλησία. Δεν έπρεπε ποτέ. Αυτό το κρυφό, το μυστικό του χριστιανισμού ετηρείτο με τα απολύτους χολαστικότητος. Σας έλεγα μια περασμένη φορά, θα το δούμε, θα το διαβάσουμε όταν θα δούμε τις μυσταγωγικές κατηχήσεις του Αγίου Κυρίλλου. Υπάρχει απ' έξω, δεν το έγραψε ο Αγίος Κύριλλος, το έγραψε άλλος. Πρόσεξε, λέει, δεν θα το παραδώσεις αυτό εις τους αμοιήτους. Αλλά ο Άγιος Κύριλλος εις την πρώτη κατήχηση το λέει με σαφήνεια. Πρόσεξε, διότι εάν, λέει, μπήκες να περιπολίσεις το τι κάνουμε εμείς εδώ,
σε περιπολεί ο Θεός. Και πρόσεξε καλά, το τονίζει και το ξανατονίζει αυτό ο Άγιος Κύριλλος, διότι δεν έπρεπε να υπάρχουν άνθρωποι που θα μπαίναν ως κατάσκοποι να δουν τι κάνουν οι χριστιανοί μέσα στη λειτουργία τους. Δεν έπρεπε, εδιώκοντο δε οι χριστιανοί. Συνεπώς ήταν αναγκαιοτάτη η περίπτωση διατηρήσεως μυστικών και εκ μέρους των κληρικών και εκ μέρους των λαϊκών. Πως μπορούσε ένας ιερεύς να κυκλοφορεί εκείνο που θα γίνει ή έχει γίνει ή θα γίνει ή γίνεται, όπως θέλετε πάρτε το. Ας πούμε ότι κάποια μέρα των ημερών δεν φοράω ράσα, όχι από μοντερνισμό, αλλά διότι απαγορεύονται ρητός και κατηγορηματικός. Δεν φοράω λοιπόν ράσα, έχω μια περιβολή και εμφάνιση κοσμικού και λαϊκού, δεν ξέρει κανείς ότι είμαι ιερεύς. Μάλιστα με την ευκαιρία το λέω, γιατί μου έκαναν δώρο αυτές τις μέρες από κάπου ένα πολύ μικρό επιτραχύλιο, στενό και μικρό. Λέω, αυτό το βάζει κανείς από μέσα, δεν το βλέπει κανένας και μπορεί να κάνει δουλειά. Εγώ τουλάχιστον το έχω κάνει αυτό που σας λέω. Έχω εξομολογήσει ανθρώπους στο δρόμο, το φαντάζεστε, ή μπαίνοντας στην είσοδο μιας πολυκατοικίας, και το επιτραχύλιο το φορά από μέσα από το ράσο. Τώρα φοράμε και τα ράσα, κάποια φορά μπορεί να μην τα φοράμε και να είναι από μέσα, σαν πουκάμισο από μέσα, ένα πολύ μικρό επιτραχύλιο, πολύ μικρό, το φοράει κανείς και να λέει στον άλλον, λοιπόν Γεωργάκη, τι νέα, τι κάνουμε στο σπίτι? Λέγε τις αμαρτίες σου. Και αρχίζει να λέει ο άλλος, πως πάνε οι δουλειές? Δηλαδή με άλλα λόγια, κάποια κρυφά, κάποια δυνατά τα λέμε, ότι συζητούμε και ο άλλος κάνει την εξομολόγησή του. Μπορείτε να φανταστείτε την περίπτωση αυτός που εξομολογήθηκε να πάει να πει σε αδελφούς, εννοείται, ότι ξέρετε ο πατήρ Αθανάσιος με εξομολόγησε στο δρόμο, ο οποίος βέβαια δεν φοράει ράσα και τα λοιπά, έτσι, και τώρα κρυφά αυτά τα πράγματα, είναι διωγμός, δεν ξέρω τι είναι. Και τώρα αυτός ο δεύτερος, τρίτος, ο δέκατος που θα το μάθουμε, γιατί οι άνθρωποι δεν έχουν εχεμήθεια, να πάνε να πούν, αυτός είναι ιερεύς και εξομολογεί. Πάνε λοιπόν και συλλαμβάνουν τον πατέρα Αθανάσιο ότι κάνει εξομολόγηση και είναι παπάς. Και για να μην νομίζετε ότι αυτά είναι μακρινά πράγματα, δεν είναι παρά ελάχιστα χρόνια, ίσως 5-6 χρόνια, όταν διαβάσαμε στις εφημερίδες το εξής περιστατικό. Στη Ρωσία ένας ανώτατος αξιωματούχος της ρωσικής ιεραρχίας βρέθηκε νεκρός μέσα εις το τρένο. Πήγαινε να κάνει επιθεώρηση, ας πούμε λογιστική, δεν ξέρω τι πήγε να κάνει, πάντως ανώτατος αξιωματούχος, και είχε και μια βαλιτσούλα την οποία πάντοτε έπαιρνε μαζί του. Πέθανε ο άνθρωπος μέσα στο τρένο από καρδιακή προσβολή. Όταν άνοιξαν το βελιτσάκι, ξέρετε τι βρήκανε μέσα? Μίαν επισκοπική στολή. Ήταν κρυφός επίσκοπος. Στις μέρες μας. Λοιπόν, αύριο μπορεί να είναι χειρότερα τα πράγματα, δεν ξέρουμε. Έχουμε παλινδρομήσεις των φαινομένων. Ερωτώ, ανάμεσα στους πιστούς υπάρχει εχεμήθεια? Όταν ο Απόστολος Πέτρος τους κάνει να ησυχάσουν και τους είπε ότι τους είπε, μπορούσε κανείς να πάει από αυτούς την άλλη μέρα στο σπίτι του, στη γειτονιά, και να πει, ξέρετε, είδαμε τον Πέτρον και τα λοιπά και τα λοιπά. Τσιμουδιά, φερμουάρ. Τα ακούτε? Δυστυχώς ανάμεσα στους πιστούς μας υπάρχουν επιπόλαιοι άνθρωποι, ακριτόμυθοι, αβαθείς και ανεύθυνοι, που μπορούν αυτοί, χωρίς να λογαριάσουν το βάθος των πραγμάτων, να δημιουργήσουν πάρα πολύ κακό στην Εκκλησία.
μαζεύονται 50 άνθρωποι και κάνουμε κρυφά κάποια λειτουργία, κρυφά από αρχές και εξουσίες, και πάει κάποιος, κάποια, και το λέει στη γειτονιά: αχ, να δεις μια ωραία λειτουργία. Πού, πώς, τι? Ξέρετε, κρατιέται μυστικό, κυκλοφορεί. Και μετά, άμα ξαναπάμε για δεύτερη φορά εκεί, έρχονται και μας συλλαμβάνουν. Και τι κάνουμε παρακάτω? Τι κάναμε παρακάτω? Εμένα αυτό το πρόβλημα μου ήταν πάντοτε: αν έρθουν δύσκολες ημέρες, πώς θα μπορούσε κανείς να ασκήσει ποιμαντική όταν οι άνθρωποι έχουν αυτήν την επιπολαιότητα? Γιατί πρέπει να σας πω ότι σε καιρό διωγμού το θέμα αυτό ως πρόβλημα είναι σχεδόν αξεπέραστο, είναι πρόβλημα. Γι' αυτό οι πιστοί πρέπει, αγαπητοί μου, να αποκτούν μία εκκλησιαστική συνείδηση και μία υπευθυνότητα έναντι της Εκκλησίας, ώστε να μην φτάσουν να βλάψουν την Εκκλησία. Και μην ξεχνάμε ότι στις έσχατες ημέρες, που δεν θα είναι εύκολη η Θεία Λειτουργία, τι πιστεύετε, όταν θα πάρουν τα βουνά οι χριστιανοί στις ημέρες Αντιχρίστου ή παραμονών Αντιχρίστου, αυτό το θέμα δεν θα υπάρχει? Εκεί πάρα πολύ σπουδαίο θέμα, πάρα πολύ. Το να πώς μπορείς να κάνεις μια λειτουργία κρυφά, πώς να ασκείς τα πνευματικά σου καθήκοντα κρυφά, τότε το αποτέλεσμα θα είναι εκείνοι που δεν θα είναι σοβαροί και θα είναι ακριτόμυθοι, θα είναι έτοιμοι κάτι να τους φύγει από τα δόντια τους, να πούν δηλαδή από το έρκος των δοντιών των, όπως λέγεται, τότε θα παραχωρήσει ο Θεός, έτσι το καταλαβαίνω, να προσκυνήσουν οι άνθρωποι αυτοί τον Αντίχριστον. Θα μου πείτε γιατί? Είναι πολύ απλό. Είναι πολύ απλό, διότι θα συλληφθούν, και τότε, επειδή έφτασαν σε αυτήν την επιπολαιότητα, για να μην κακοποιηθούν από τις αρχές και εξουσίες, θα αρνηθούν τον Χριστό. Συνεπώς θα προσκυνήσουν τον Αντίχριστον. Αυτό έχουν να πάθουν εκείνοι που δεν κρατάνε ένα μυστικό. Σας παρακαλώ, ασκούμεθα στο σημείο αυτό, να είμεθα πάρα πολύ προσεκτικοί, να είμεθα σοβαροί, να είμεθα εχέμηθοι σε θέματα εκκλησίας. Μην είμεθα έτοιμοι να βγούμε έξω και να πούμε ό,τι μας κατέβει στο μυαλό μας, και πολλές φορές τα λέμε και παραποιημένα εκείνα τα οποία ακούμε μέσα στην εκκλησία. Βέβαια ένας τέτοιος τύπος, είτε το καταλαβαίνει είτε δεν το καταλαβαίνει, γίνεται προδότης, και δυστυχώς, όπως λέγει το Πνεύμα του Άγιον διαγραφίδος Αποστόλου Παύλου, στις έσχατες ημέρες θα υπάρξουν και οι προδότες. Λέγει στον Τιμόθεο στη δευτέρα του επιστολή 3,4: έσονται γάρ οι άνθρωποι εν εσχάτες ημέρες άσπονδοι προδότε. Άσπονδοι, όπως λέει ένας ερμηνευτής, ου βέβαιοι περί τας φιλίας, ουδέ αληθείς περί ασυντίθενται. Είναι εκείνοι οι οποίοι έχουν μια επιπολαιότητα γύρω από τις συμφωνίες που κάνουν. Αυτοί λέγονται άσπονδοι, δεν είναι της αυτής σπονδής, από εκεί κατάγεται. Συνεπώς είναι εκείνοι που αθετούν τις συμφωνίες τους, και μετά λέει προδότε. Προσέξτε, προδότε. Και το θέμα βέβαια είναι ευρύ, του προδότου και της προδοσίας είναι ευρύ. Μπορεί κανείς να γίνει προδότης από επιπολαιότητα, όπως κάποτε πιέσαν κάποια παιδιά να πούν πού κρύβεται ο Άγιος Πολύκαρπος, επίσκοπος Μύρνης, και τα παιδιά αυτά υπέδειξαν πού κρύβεται ο Άγιος Πολύκαρπος και τον συνέλαβαν τον Άγιο Πολύκαρπο. Αλλά κάποτε όμως και από μια διάθεση προδοσίας. Δυστυχώς ποτέ δεν έχει λείψει αυτό το στοιχείο της προδοσίας,
είτε για να πετύχει κανείς κάτι καλύτερο στη ζωή του, όπως θέλετε. Πάντως προδότε είναι εκείνοι οι οποίοι μπορούν να φτάσουν να προδώσουν τους οικείους της πίστεως, αλλά και τους οικείους των, τους κατά σάρκα συγγενείς των, όπως μας το έχει πει ο Κύριος. Θα προδώσει, λέει, ο πατέρας το παιδί και τα λοιπά και τα λοιπά, σε ημέρες τέτοιες δύσκολες. Ακόμη προδότη είναι εκείνοι οι οποίοι μπορούν να καταδώσουν πιστούς το τι κάνουν στους εχθρούς των, στους διώκτας των. Ακόμη προδότη είναι εκείνοι οι οποίοι όπως μας είπε ο Κύριος, θα προδίδει ένας τον άλλον από ποικίλα συμφέροντα, ποικίλα, σας το ξαναλέγω. Και η προδοσία ακόμη μέσα στην Εκκλησία δυστυχώς έχει έναν ευρύτερο χαρακτήρα, όπως ένας μπορεί να γράψει ένα βιβλίο, να βαφτίστηκε χριστιανός, να γράψει ένα βιβλίο το οποίο να είναι, ας πούμε, οικουμενιστικών, δηλαδή να προσπαθεί να αποπλανήσει τους πιστούς στην αίρεση του οικουμενισμού. Δεν είναι προδότης της πίστεως αυτός? Και ούτω καθεξής. Γι' αυτό λοιπόν ας προσέχουμε πάρα πολύ και μην ξεχνάμε ότι οι προδότες βρίσκονται στον χώρο μιας υποτονισμένης πνευματικότητος, διότι εκείνος που έχει μία ακμαία πνευματικότητα, ανθούσα, ανθυρά πνευματικότητα, ο άνθρωπος αυτός προτιμάει να γίνει μάρτης παρά προδότης.